με αφορμή ένα σχόλιο που μου έγραψε μια κοπέλα. Καλά, εμείς σου κάνουμε like και εσύ παίρνεις δωράκια. Θέλω να σας βάλω λίγο στον κόσμο του δημιουργού ενός βίντεο. Να σας πω λίγο πώς είναι να είσαι δημιουργός βίντεο. Όλο αυτό που βλέπεις εσύ τώρα μπροστά στο κινητό σου είναι μόνο το 1/100 από τη δουλειά. Ένας δημιουργός βίντεο είναι δουλειά πλήρους απασχόλησης. Καταρχήν, πρέπει να βρεις το περιεχόμενο που θα ανεβάσεις. Το οποίο για πολλούς creators είναι πάρα πολύ challenging. Πρέπει να αγαπάς αυτό που κάνεις και να σ' αρέσει πάρα πολύ, έτσι ώστε να μπορείς να έχεις τη δύναμη να συνεχίζεις. Πρέπει να έχεις φώτα και τον κατάλληλο φωτισμό, να κάνεις edit στα βίντεο, να απαντάς σε σχόλια. Όπου το θέμα με τα σχόλια είναι ένα άλλο κεφάλαιο, γιατί πραγματικά πρέπει να έχεις πάρα πολύ γερό στο μάχη για να το αντέξεις. Στην αρχή, εμένα με πείραζε πάρα πολύ τα αρνητικά σχόλια, αλλά εντάξει, με τον καιρό το συνήθισα και πλέον γελάω, δεν με απασχολεί. Στην ουσία, πρέπει να είσαι όλη την ημέρα πάνω από ένα κινητό. Όλοι οι δημιουργοί βίντεο έχουν ένα μόνιμο άγχος για τις προβολές τους και για τα like και όλα αυτά. Δηλαδή, ανεβάζουμε ένα βίντεο και μετά λέμε, για να δω πόσες προβολές πήρε. Πρέπει να κοιτάς στατιστικά, να δεις ποιο βίντεο πήγε καλύτερα, για ποιο λόγο, μήπως πρέπει να αλλάξω αυτό, το άλλο. Πρέπει να έχεις πάρα πολύ υπομονή. Γενικά, είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος χώρος, όπου οι περισσότεροι κοιτάνε πώς θα σε εκμεταλλευτούν. Αυτή είναι η σκληρή αλήθεια. Πρέπει να έχεις και ένα χαρακτήρα, ο οποίος γενικά να είναι πολύ σταθερός και πολύ ήρεμος για να μπορείς να αντέξεις όλα αυτά τα πράγματα. Πέρα από αυτό, μπορεί να λάβεις πολύ μεγάλη αγάπη ή πολύ μεγάλο μίσος. Το βασικό είναι ότι πρέπει να είσαι πάρα πολύ δυνατός χαρακτήρας για να το κάνεις αυτό. Αλλιώς δεν θα αντέξεις. Και επίσης όλα αυτά, 99% τα κάνεις δωρεάν. Γενικά είναι μια κατάσταση η οποία μπορεί να σου φέρει burnout. Πολλές φορές μπορεί να απογοητεύεσαι, να μην ξέρεις τι να κάνεις. Ευτυχώς, εμένα μου προσφέρει πάρα πολύ χαρά αυτό και μου αρέσει πάρα πολύ. Είμαι τόσο ευτυχισμένη που το έχω κάνει και ελπίζω αυτό να το εισπράττετε κι εσείς και θέλω και να σας ευχαριστήσω και ταυτόχρονα να σας ζητήσω συγγνώμη όσες φορές δεν σας έχω απαντήσει. Πραγματικά προσπαθώ πάρα πολύ να απαντάω στα περισσότερα που μπορώ. Αλλά είμαι κι εγώ άνθρωπος, οπότε συγχωρέστε με. Αυτά είχα να πω. Ό,τι απορίες έχετε, γράψτε μου στα σχόλια και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.